Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Το θέμα μας σήμερα είναι το οδοντικό νήμα και πώς να το χρησιμοποιούμε σωστά. Μείνετε συντονισμένοι. Ακούτε συχνά πόσο απαραίτητο είναι το οδοντικό νήμα για τη διατήρηση της στοματικής υγείας. Κάποιοι από εσάς ίσως να το έχετε εντάξει στην καθημερινή σας ρουτίνα. Το χρησιμοποιείτε όμως σωστά? Αυτό που κάνετε περισσότεροι είναι να τοποθετήσετε το οδοντικό νήμα από την κοπτική επιφάνεια των δοντιών, να το πιέσετε λίγο προς τα επάνω, να ακουμπήσει τα ούλα και μετά να συνεχίσετε με τα υπόλοιπα δόντια. Αυτό όμως δεν αρκεί. Δεν απομακρύνετε έτσι το 80 με 90% των βακτηρίων που μπορούν να προκαλέσουν ασθένειες των ούλων. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς πρέπει να χρησιμοποιείτε το οδοντικό νήμα σωστά. Θα ξεκινήσουμε δείχνοντας πώς πρέπει να το κρατάτε σωστά, ώστε να προχωρήσετε και στην υπόλοιπη διαδικασία. Να μην ξεχνάτε πως τα χέρια σας πρέπει να είναι πολύ καθαρά και σωστά πλυμμένα πριν ξεκινήσουμε οτιδήποτε. Αφού τώρα πλέον ξέρετε πώς να κρατάτε σωστά το οδοντικό νήμα, θα σας δείξουμε αλλά και θα σας εξηγήσουμε πώς πρέπει να το χρησιμοποιείτε σωστά πάνω στα δόντια σας. Το tip εδώ είναι ότι το οδοντικό νήμα πρέπει ουσιαστικά να αγκαλιάζει τα δόντια μας. Δείτε ακριβώς τι εννοώ. Η χρήση οδοντικού νήματος καθημερινά πριν από το βραδινό βούρτσισμα είναι απαραίτητη, διότι οι τρίχες της οδοντόβουρτσας δεν μπορούν να εισχωρήσουν εκεί που το νήμα μπορεί. Αυτά για σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που δώσατε την προσοχή σας σε αυτό το βίντεο. Για οποιασδήποτε απορίες μπορείτε πάντα να επικοινωνήσετε μαζί μου και εμείς θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!